κάνεις εκεί? Θα αργήσεις για το σχολείο. Α, γεια σου Αλίκη. Παίζω με τον Βίκτορα, το σκύλο του παππού μου. Αχ, τι όμορφος που είναι. Το ξέρεις ότι ο σκύλος είναι ο καλύτερος φίλος του ανθρώπου? Φυσικά και το ξέρω. Πάμε τώρα για να μην αργήσουμε στο μάθημα. Αντίο Βίκτορα. Γεια σου Βίκτορα. Ο καλύτερος φίλος του ανθρώπου. Και όχι μόνο. Ωχ, ποιος είσαι εσύ? Είμαι το νεραϊδόσκυλο και ήθελα να σου μιλήσω για το είδος μας. Κλουπ, νεραϊδόσκυλο. Ναι, νεραϊδόσκυλο. Γιατί δεν μου φαίνεται? Κοίτα τα πολύχρωμα φτερά και το μαγικό ραβδάκι μου. Κλείσε τώρα το στόμα σου, μην μπει καμία μύγα και άκου να μάθεις. Μάλιστα. Είμαι όλος αυτιά. Ας πάρουμε λοιπόν τα πράγματα από την αρχή. Εμείς οι σκύλοι, ως γνωστόν, είμαστε ζώα σαρκοφάγα και ανήκουμε στην οικογένεια των κοινοειδών μαζί με τους λύκους, τις αλεπούδες, τα τσακάλια και τα κογιώτα. Συγκεκριμένα, οι κατοικίδιοι σκύλοι καταγόμαστε από τους γκρίζους λύκους που πριν πολλές χιλιάδες χρόνια ακολούθησαν τους ανθρώπους στις μετακινήσεις τους, εξασφαλίζοντας την τροφή τους από τα υπολείμματα της ανθρώπινης διατροφής. Σιγά σιγά οι λύκοι αυτοί ημέρευσαν και έτσι οι άνθρωποι τους κράτησαν κοντά τους. Να φανταστείς ότι οι πρώτοι εξιβερωμένοι σκύλοι τοποθετούνται περίπου 12.000 χρόνια πριν. 12.000 χρόνια. Αμέ, να φανταστείς ότι στο Ισραήλ βρέθηκε ένας τάφος ηλικίας τουλάχιστον 10.000 χρόνων που περιείχε ένα ανθρώπινο σκελετό που κρατούσε ένα κουτάβι. Τι λες τώρα? Έχουμε ιστορία. Τι νόμισες? Στα βάθη των αιώνων έχουμε και πολλούς διάσημους μυθικούς προγόνους. Για παράδειγμα, οι αρχαίοι Κινέζοι λάτρευαν το σκύλο Φου, έναν άγρυπνο φρουρό που έδιωχνε τα κακά πνεύματα και προστάτευε τη ζωή και την περιουσία των ανθρώπων. Στην αρχαία Αίγυπτο, ο σκύλος ήταν ο αγγελιοφόρος των νεκρών και απεικονιζόταν σαν θεός Άνουμπης με κεφάλι τσακαλιού. Στην αρχαία Ρώμη υπήρχε σε μοσαϊκό η αναπαράσταση ενός σκύλου φύλακα και στην αρχαία ελληνική μυθολογία υπάρχει ο τρομερός Κέρβερος με τα 3 κεφάλια που φύλαγε τις πύλες του Άδη για να μην αποδράσουν οι νεκροί. Ενώ σίγουρα ξέρεις την ιστορία του Άργους, του διάσημου σκύλου του Οδυσσέα που αναγνώρισε το αφεντικό του μετά από 10 ολόκληρα χρόνια. Κι εγώ αναγνωρίζω το αφεντικό μου και του φέρνω και την εφημερίδα. Θα γίνω διάσημος? Μην πετάγεσαι σαν ψήλος και άκου να μαθαίνεις. Με το πέρασμα των χρόνων λοιπόν, από το γενετικό πρότυπο του λύκου δημιουργήθηκε μια μεγάλη ποικιλία ράτσες από το λιλιπούτιο τσιουάουα μέχρι το γιγαντόσωμο μεγάλο δανό. Η κάθε ράτσα διαφέρει από την άλλη σε πολλά. Υπάρχουν σκυλιά κοντότριχα, με μακρύ τρίχωμα, με μπούκλες, πουά, τυγρέ, σκυλιά μακρόστενα, αθλητικά, αριστοκρατικά, παιχνιδιάρικα. Κι εγώ παιχνιδιάρης είμαι. Από τα πολύ παλιά χρόνια είμαστε αναπόσπαστα δεμένοι με πολλές δραστηριότητες του ανθρώπου. Ανάλογα το είδος, υπάρχουν σκυλιά που κυνηγούν, φυλάνε κοπάδια, σέρνουν έλκυθα, προστατεύουν περιουσίες, παίρνουν μέρος στην ανέβρεση και τη διάσωση ανθρώπων, εντοπίζουν με την όσφρησή τους βλαβερές ουσίες, οδηγούν τυφλούς. Εγώ είπαμε, φέρνω την εφημερίδα. Πάνω απ' όλα όμως, τα σκυλιά είναι οι πιο πιστοί σύντροφοι του ανθρώπου. Στα 10 με 15 χρόνια που ζουν κατά μέσον όρο, το μόνο που ζητούν από τον άνθρωπο είναι αγάπη και φροντίδα και σε αντάλλαγμα μπορούν να του προσφέρουν ακόμα και την ίδια τους τη ζωή. Μην υπερβάλλουμε κιόλας. Μα πώς! Η ιστορία μας είναι γεμάτη από γενναία και πιστά σκυλιά. Να σου θυμίσω τον Μπάλτο, τον Σιβηριανό ήρωα που έσωσε τα παιδιά της πόλης Νόμε στην Αλάσκα από την επιδημία διφθερίτιδας μεταφέροντας φάρμακα με κίνδυνο της ζωής του.
Ή τον Μπάρι, τον γενναίο διασώστη Αγίου Βενάρδου, που λένε ότι έσωσε τουλάχιστον 40 ανθρώπους στα βουνά της Ελβετίας. Η μη εμμυροσίδα Λάικα ήταν η πρώτη σκυλίτσα που πέταξε στο διάστημα με το Σπούτνικ 2 και θυσιάστηκε στον βωμό της επιστήμης. Το ίδιο και τα σκυλιά του επιστήμονα Παυλόφ, πάνω στα οποία έκανε τα πειράματα για τα αντανακλαστικά. Και σίγουρα θα γνωρίζεις την ιστορία του Χάτσικο, του πιο πιστού σκυλού που περίμενε 9 χρόνια στο σταθμό του τρένου να επιστρέψει στο αφεντικό του που είχε πεθάνει. Σήμερα στη θέση όπου περίμενε έχουν φτιάξει ένα άγαλμα. Τι συγκινητικό. Οι άνθρωποι μας αγάπησαν και μας εκτίμησαν τόσο πολύ που δεν μας έβαλαν μόνο στα σπίτια τους, αλλά μας συμπεριέλαβαν σχεδόν σε όλες τις τέχνες τους. Να σου θυμίσω μερικά. Στην λογοτεχνία έχουμε τον ασπροδότη του Τζακ Λόντον, τα 101 σκυλιά της Δαλματίας της Ντόντι Σμιθ, την Αλεπού και το κυνηγό σκύλο του Ντάνιελ Μάνιξ. Στον κινηματογράφο είναι ο Τωτό, ο σκύλος της Ντόροθι από το Μάγο του Οζ του 1939, η Λάση, το πανέξυπνο κόλλι της ταινίας του 1943, η Λέιδη και ο Αλήτης της ταινίας Disney του 1955, αλλά και οι νεότεροι όπως ο Μπετόβεν, ο Μπόλτ, ο Γκρόμιτ και ο Μαρματιούκ. Η Λάση συντρόφεψε πολλές γενναίες παιδιών και από την τηλεόραση, όπως και ο χαριτωμένος Μπέντζι, αλλά και ο γενναίος υπαστηνόμος Ρεξ. Στα καρτούν και στα κόμιξ έχουμε την τιμητική μας. Από τον Γκούφι και τον Πλούτο της Disney, το Σνούπι το αξιαγάπητο σκυλί του Charles Schulz, τον Μιλού του Τεντέν, τον Ιντεφίξ του Οβελίξ, τον Κρύπτο, τον σύντροφο του Σούπερμαν, τον Όντι του Γκάρφιλντ, μέχρι το φοβιτσιάρι μεγάλο δανό Σκούπιντου, το παράξενο γατόσκυλο της Νικελόντιον, τον κόκκινο Κλίφορντ και φυσικά να αναφέρω και τον Ήπερ, το διάσημο τεριέ που έγινε σήμα της δισκογραφικής εταιρείας His Master's Voice. Ξεχάστηκα με την ωραία μας κουβέντα και έχω αργήσει για το νεαρεδοσκυλοσχολείο όπου με περιμένουν οι νεαρεδοσκυλομαθητές μου. Θα τα ξαναπούμε, φίλε μου. Έχε, γεια! Γεια σου, κι αέρα στα φτερά σου. Ουφ, πολλά έμαθα σήμερα και κουράστηκα. Ας πάρω έναν υπνάκο μέχρι να επιστρέψει ο παππούς από την αγορά. Και έχω να του πω τόσα καινούρια πράγματα.